Καπέλο. Κατανόηση. Καλημέρα. Καρότο. Καλοσύνη. Καφές. Κίνηση. Κρασί. Καρδιά. Καλλιγραφία. Κατανόηση. Κυψέλη. Κυνηγός. Καλημέρα. Καθημερινότητα. Κανέλα. Καρχαρίας. Καλοσύνη. Καρπούζι. Καρδιά. Και ανατομό. Κατανόηση. Καραμέλα. Καλημέρα. Κουράγιο. Καλόκαρδος. Κονκάρτα. Καλώς ήρθατε. Καρδιά. Καθοδηγό. Καλοσύνη. Καινούριο. Κυριακή. Κουβέντα. Καμάρι. Καρδιά. Κοινότητα. Κοινωνιολογία. Κατανόηση. Καλοσύνη. Κρασί. Κουρδίλα. Αλφα. Καπέλο. Κεφτεδάκι. Καινοτομία. Κίνηση. Καλώς όρισες. Κεράσι. Κάλος. Κύμα. Καλοσύνη. Καφές. Κατανόηση. Καθοδήγηση. Κοκκινέλη. Κουράγιο. Καταφέρνω. Καλύτερα. Καλοσύνη. Καγκουρά.